Χριστού αδελφοί, θα συνεχίσουμε τη σειρά των μαθημάτων μας τα πνευματικά στην Εκκλησία του Χριστού. Και θα διαβάσουμε τη σελίδα 1035, σελίδα 1035, δέλτα κεφάλαιο από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Εφεσίους. Η επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Εφεσίους, κεφάλαιο δέλτα, κεφάλαιο 4, με τη χάρη του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Σας παρακαλώ λοιπόν εγώ ο δέσμιος εν Κυρίω να περιπατήσετε αξίως της προσκλήσεως καθήν προσεκλήθητε. Με τα πάση ταπεινοφροσύνης και πραότητος, με τα μακροθυμίας, υποφέροντες αλλήλους εν αγάπη, σπουδάζοντες να διατηρείτε την ενότητα του πνεύματος δια του συνδέσμου της ειρήνης, εν σώμα και εν πνεύμα καθώς και προσεκλήθητε, με μία ελπίδα της προσκλήσεώς σας, εις Κύριος μία πίστης και εν βάπτισμα. Εις Θεός και Πατήρ πάντων, όν επί πάντων και δια πάντων και εν πάση μην. Εις ένα δε έκαστον ημών εδόθη χάρις κατά το μέτρον της δωρεάς του Χριστού. Δια τούτο λέγει αναβάσεις ύψος ηχμαλώτευσεν εχμαλωσία και έδωκε χαρίσματα εις τους ανθρώπους, το δε ανέβη τι είναι ημί ότι και κατέβει πρώτον εις τα κατώτερα μέρη της γης. Ο καταβάς, αυτός είναι και ο αναβάς, υπέρα πάντων των ουρανών για να πληρώσει τα πάντα. Και εδώ και αυτούς άλλους μεν αποστόλους, άλλους δε προφήτες, άλλους δε ευαγγελιστάς, άλλους δε ποιμένας και διδασκάλους, προς τελειοποίηση των Αγίων δια το έργο της διακονίας και δια την οικοδομή του σώματος του Χριστού, έως ου καταντήσουμε πάντες, εις την ενότητα της πίστεως και της επιγνώσεως του Υιού του Θεού, εις άνδρα τέλειον, εις μέτρων ηλικίας του πληρώματος του Χριστού. Αμήν. Η προτροπή, αλλά και εντολή θα τολμούσα να πω, του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, είναι να αναγνωρίσουμε ότι στην Εκκλησία δεν ήρθαμε εξιδίας πρωτοβουλίας, ικανότητος, δυνάμεως ή καλοσύνης. Αλλά κάτι έγινε πνευματικό, σοβαρότατο. Δεν είναι ότι μας μίλησε ένας άνθρωπος και ήρθαμε. Γιατί αν μας έφερε κάποιος άνθρωπος δεν θα μείνουμε. Αλλά ο Λόγος του Θεού λέει ότι ο Θεός μας ήλκησε, καθώς μας αγάπησε με αγάπη αιώνια και μας ελέησε. Μας αποκάλυψε τον Ιησού Χριστόν και ο Ιησούς Χριστός μας πρόσθεσε στην Εκκλησία Του και το Πνεύμα το Άγιο μας ζωοποιεί κάθε μέρα, μας αυξάνει. Γι' αυτό με επίγνωση ότι είμαστε προσκεκλημένοι του Πατέρα Θεού δια του Ιησού Χριστού εν Πνεύματι Αγίω, ο Απόστολος Παύλος μας προτρέπει όχι να ομολογούμε μόνο Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο, όχι μόνο να γνωρίζουμε ότι πρωτοβουλία ο Θεός καθώς προκαταβολής κόσμου μας προγνώρισε για να είμαστε Άγιοι δια της αγάπης και μας ευλόγησε με κάθε ευλογία πνευματική στα επουράνια δια του Ιησού Χριστού, τώρα απευθυνόμενος σε μας ο Λόγος του Θεού μας λέγει «Σας παρακαλώ παράκλησης, εγώ δέσμιος εν Κυρίω να περιπατήσετε αξίως της προσκλήσεώς σας καθήν προσεκλήθητε». Και στις προσκλήσεις ακόμη τις ανθρώπινες περπατάμε αξίως. Δηλαδή μας προσκαλούν σε ένα γάμο, θα φέρουμε ένδυμα γάμου. Θα καθίσουμε ήσυχα, θα τελειώσει ο γάμος, θα προσευχηθούμε και στο τέλος θα παρευρεθούμε εάν μας έχουν καλέσει και στο δείπνο. Όπου και να μας προσκαλέσουν και σε μία απλή επίσκεψη στεκόμαστε αξίως της προσκλήσεως. Πόσο μάλλον όταν πρόκειται με πλήρη επίγνωση να ξέρουμε με πλήρη επίγνωση ότι εδώ ήρθαμε γιατί μας προσκάλεσε ο Θεός.
ότι είμαστε όλοι προσκεκλημένοι του παντοδύναμου Θεού. Πώς πρέπει λοιπόν τώρα να περπατάμε, έχει σημασία. Αξίως της προσκλήσεως. Να δώσουμε τιμή σε αυτόν που μας προσκαλεί, να δώσουμε δόξα σε αυτόν που μας προσκαλεί με την παρουσία μας. Σκεφτείτε, θυμηθείτε μάλλον καλύτερα μία παραβολή που κάποιος έκανε γάμο, κάλεσε πολλούς και όταν έφτασε η ώρα που κάποιος έκανε γάμο, κάλεσε πολλούς και όταν έφτασε η ώρα του γάμου έστειλε τους δούλους να φωνάξουν τους ήδη προσκεκλημένους όπως είναι σήμερα. Κάποιοι δεν θέλησαν και οι αιτίες που δεν θέλησαν ήταν γιατί αγόρασαν τα υπάρχοντά τους, γιατί 5 ζεύγοι βοών αγόρασαν οι δουλειές τους και γιατί η γυναίκα ενυφεύθυνη υπό ένας η οικογένειά τους. Αυτά τα τρία είναι αυτά που χαλάνε την καρδιά μας ώστε να μην είμαστε εκεί που μας θέλει ο Θεός όταν μας προσκαλεί. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο πολύ σοβαρό. Όταν ήρθε ο Κύριος να εξετάσει τους προσκεκλημένους, είδε κάποιον που δεν έφερε το ένδυμα του γάμου. Δηλαδή δεν είχε δεχθεί αξίως και δεν είχε περπατήσει αξίως και δεν είχε εισέλθει αξίως στην τελετή του γάμου, καθώς δεν έφερε ένδυμα γάμου. Και αυτό το θεώρησε πάρα πολύ σοβαρό ο Κύριος, και αυτό αδελφοί να το προσέξουμε, το θεώρησε πάρα πολύ σοβαρό ο Κύριος του γάμου στην παραβολή και τον έβγαλε και τον πέταξε έξω από το γάμο. Τον πέταξε, τον ξοπέταξε. Γι' αυτό το τονίζω. Είναι πάρα πολύ σοβαρό, αδελφοί, να γνωρίζουμε τι σημαίνει να περπατήσουμε αξίως της προσκλήσεως που προσκληθήκαμε. Γιατί αν δεν είμεθα και περπατούντες αξίως της προσκλήσεως, μας πετάξει έξω ο Κύριος. Φοβερό δεν είναι? Να μας προσκάλεσε, να ήρθαμε σήμερα, να μας λέει τα πάντα είναι ήδη έτοιμα, αλλά το περπάτημά μας δεν είναι, να μην είναι άξιο της προσκλήσεως. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιο περπάτημα είναι αξίως της προσκλήσεως και μας το εξηγεί. Πρώτον, να περπατάτε με τα πάσης ταπεινοφροσύνης. Και αλλού λέει ο Λόγος του Θεού, ενδύθητε την ταπεινοφροσύνη υποτασσόμενης αλλήλους. Μέσα στην Εκκλησία δεν ερχόμαστε μεγάλοι. Είμαστε όλοι ίσοι. Δεν υπάρχουν διακεκριμένα πρόσωπα. Τουλάχιστον να νομίζουμε κάποιοι ότι είμαστε διακεκριμένα πρόσωπα. Ο Απόστολος Παύλος βέβαια δηλώνει, ποιος ο Απόστολος Παύλος, με σαφήνεια. Εμείς δεν κηρύττουμε τους εαυτούς μας, κηρύττουμε τον Ιησού Χριστόν. Όσο δε για τους εαυτούς μας, ομολογούμε ότι είμαστε δούλοι δικοί σας. Πολύ σοβαρό αυτό. Εάν ο Απόστολος Παύλος ομολογεί ότι αισθάνεται ότι είναι δούλος των αδελφών του, πόσο μάλλον εμείς. Άρα με τα πάσης ταπεινοφροσύνης, όχι απλώς ταπεινά. Και προσέξτε, υπάρχει δύο μορφές ταπείνωσης και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Η ταπείνωση την οποία επιβάλλει ο Κύριος στους υπερηφάνους, εξέρει να εξεύρει να ταπεινώνει τους υπερηφάνους, και αυτό είναι πόδινο. Αλλά και η άλλη ταπείνωση που είναι φρόνημα ταπεινοφροσύνης. Ταπεινοφροσύνη σημαίνει φρόνημα ταπεινού ανθρώπου. Ή λοιπόν θα ερχόμαστε μέσα στην Εκκλησία και θα φροντίζουμε να έχουμε φρόνημα ταπεινού ανθρώπου, πνεύμα ταπεινού, καρδιά συντετριμμένου, τρέμονται στο Λόγο του Θεού, ποτασσόμενοι σ' αλλήλους, δηλαδή τον άλλον τον βλέπουμε υπερέχοντα. Θεωρείται αλλήλους υπερέχοντας. Εάν δεν έχουμε αυτό το φρόνημα, δεν περπατάμε αξίως της προσκλήσεως, με αποτέλεσμα πολύ επικίνδυνο. Κινδυνεύουμε να μας ξοπετάξει ο Κύριος. Άρα λοιπόν με τα πάσης ταπεινοφροσύνης
Και η ταπεινοφροσύνη έχει μία συνέπεια, πραότητα. Μάθε ταπεί μου, λέει ο Χριστός, ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά. Πώς θα καταλάβω ότι δεν έχω το φρόνημα του ταπεινού ανθρώπου όταν δεν είμαι πράος, όταν θυμώνω εύκολα, αγριεύω εύκολα, πικραίνομαι εύκολα. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητο με τα πάσης ταπεινοφροσύνης και με τα πάσης πραότητος να περπατάμε, να αποδεχόμεθα την πρόσκλησή μας. Και η εκδήλωση αυτής της ταπεινοφροσύνης και της πραότητος είναι ανεχόμενη αλλήλους εν αγάπη ή υποφέροντες αλλήλους εν αγάπη. Γιατί μέσα στην Εκκλησία θα συναντήσεις αδελφούς που κάποια στιγμή και εσύ ο ίδιος κάποια στιγμή θα γίνεις ανυπόφορος. Και δεν σε υποφέρει ο άλλος. Γιατί κουβαλάμε προβλήματα, αδελφοί, όταν μπαίνουμε στην Εκκλησία. Στενοχώριες, επαγγελματικά προβλήματα, οικογενειακά προβλήματα. Πάσης φύσεως προβλήματα κουβαλάμε μπαίνοντας μέσα στην Εκκλησία. Και αυτό μας κάνει να είμαστε δύσκολοι άνθρωποι. Όμως μπαίνοντας στην Εκκλησία και γενικά στη ζωή μας, ζητάμε από το Θεό να μας μεταμορφώνει. Και προσέξτε, υποφέροντες αλλήλους, δηλαδή υποφέροντες ο ένας τον άλλον. Και εγώ θα σε υποφέρω, θα σε ανέχομαι και θα σε βοηθάω να με ανέχεσαι. Φοβερή, το ξαναλέω, η λέξη αλλήλους. Υπάρχει σε καμία γλώσσα, υποθέτω, από όσες ξέρω τουλάχιστον. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Όχι μόνο να σε ανέχομαι στις δύσκολες στιγμές σου, αλλά με τα πάσης ταπεινοφροσύνης και πραότητος να σε βοηθάω να με ανέχεσαι κι εσύ. Αυτή είναι η Εκκλησία του Χριστού. Η Εκκλησία του Χριστού, αδερφοί αγαπητοί, έχει ένα κύριο χαρακτηριστικό, την ειρήνη, και γι' αυτό λέει, υποφέροντες αλλήλους εν αγάπη, σπουδάζοντας να διατηρείτε την ενότητα του Πνεύματος δια του συνδέσμου της ειρήνης. Είναι ανάγκη να προσπαθούμε να έχουμε ενότητα Πνεύματος, το ίδιο Πνεύμα, το ίδιο φρόνημα. Όποιος δεν έχει το Πνεύμα του Χριστού δεν είναι αυτού. Φοβερό, δεν είναι? Εάν δεν έχεις το Πνεύμα του Χριστού, το φρόνημα του Χριστού, δεν ανήκεις στο Χριστό. Και ποιο είναι το Πνεύμα του Χριστού? Ακριβώς αυτό που θέλει να έχουμε κι εμείς. Εν μορφή Θεού υπάρχον δεν ενόμισε αρπαγή το να είναι σε με το Θεό, γι' αυτό εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα του. Το πρώτο λοιπόν, όποιος θέλει να έρθει αρθιοποίησο μου πρέπει να απαρνηθεί τον εαυτό του. Όπως ο Χριστός εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα του, έτσι απαραίτητο είναι να κενώνουμε και εμείς τον εαυτό μας από οποιαδήποτε μορφή δόξης νομίζουμε, δεν έχουμε, νομίζουμε ότι έχουμε. Και αφού εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα του, με ποιο τρόπο έλαβε δούλου μορφή? Και αφού έλαβε δούλου μορφή, τότε έγινε όμοιος με τους ανθρώπους. Δεν είναι μόνο ότι ήρθε να υπηρετήσει και όχι να υπηρετηθεί, αλλά έγινε και όμοιος με τους ανθρώπους. Τι σημαίνει όμοιος? Ομοιοπαθής. Δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Δεν είπε εγώ δεν θα περάσω τις ταλαιπωρίες τις δικές σου, αλλά αντιθέτως εγώ θα ταλαιπωρηθώ. Μάλιστα, για να καταλάβουμε αυτό το λαβόν δούλου μορφή έγινε όμοιος με τους ανθρώπους, θα διαβάσω για το Μωυσή, ο οποίος αφού μεγάλωσε και ήταν υιός της θυγατρός του Φαραώ, κάποια στιγμή ήλθε εις αυτόν και εγώ είπε είμαι δούλος Θεού, είμαι Ισραηλίτης. Γι' αυτό αρνήθηκε να ονομάζεται υιός θυγατρός του Φαραώ. Με ποια λογική? Προκρίνας μάλλον να κακουχείται με το λαό του Θεού παρά να έχει πρόσχερο να απόλαυσει την αμαρτία, όπως ο Χριστός. Λαβών δούλου μορφή έγινε όμοιος με τους ανθρώπους. Και ο Μωυσής τι έγινε? Όμοιος με το λαό Ισραήλ. Πού? Στην κακουχία.
στην ταλαιπωρία. Δεν λέει εγώ μια χαρά θα τα περνάω. Αφού έκρινε τον ονειδισμό του Χριστού μεγαλύτερο πλούτο παρά της εν Αιγύπτου θησαυρούς. Ακριβώς αυτό έκανε ο Χριστός και αυτό θέλει να κάνουμε κι εμείς. Να παρνηθούμε τον εαυτό μας και μετά θα περνάμε καλά. Όχι, θα πάρουμε το σταυρό μας. Και ποιος είναι ο σταυρός μας? Ό,τι επιτρέπει ο Θεός στη ζωή μας. Γιατί πρέπει να κάνουμε το θέλημα του Θεού, θα δούμε ποιος είναι ο σταυρός μας. Και αφού λοιπόν έγινε όμοιος με τους ανθρώπους και κατά αυτό τον τρόπο βρέθηκε κατά το σχήμα ως άνθρωπος, ήταν Θεός. Αλλά κατά το σχήμα βρέθηκε σαν άνθρωπος επειδή έγινε όμοιος με τους ανθρώπους, γιατί έλαβε δούλου μορφή. Και τότε πήρε το σταυρό του. Ποιος ήταν ο σταυρός του? Εταπείνωσε τον εαυτό του έως θανάτου. Με ποιο τρόπο? Πλέον γενόμενος υπήκοος στον Πατέρα Θεό. Και τότε τον υπερήψωσε ο Θεός. Αυτό θέλει και ο Θεός από μας, για να περπατήσουμε αξίως της προσκλήσεως με την οποία προσκληθήκαμε, να σπουδάζουμε, να διατηρούμε την ενότητα του Πνεύματος, του Πνεύματος του Χριστού. Όχι, δεν θα έχετε εσείς ενότητα με το δικό μου πνεύμα. Εγώ θα έχω ενότητα με το Πνεύμα του Χριστού, εσείς θα έχετε ενότητα με το Πνεύμα του Χριστού και έτσι όλοι θα είμαστε ένα. Γιατί θα έχουμε το ίδιο φρόνημα. Δεν θα διαφέρουμε ως προς το φρόνημα. Όποιος διαφέρει ως προς το φρόνημα, φεύγει από τη μέση. Κάνει υπομονή ο Θεός, αλλά έως καιρού. Εν τέλει φεύγει από τη μέση. Για τους υπερηφάνους ο Θεός αντιτάσσεται. Αλλά στους ταπεινούς δίνει χάρη. Οφελούμεθα με το να έχουμε το φρόνημα του Χριστού, απολύτως. Γιατί απολαμβάνουμε τη χάρη του Θεού, όντες ταπεινοί, ταπεινόφρονες. Και έτσι, για να σπουδάζουμε, να διατηρούμε την ενότητα της πίστεως, είναι απαραίτητα στην καρδιά μας να κυριαρχεί η ειρήνη του Θεού. Το αντίθετο από την ειρήνη, ταραχή, αγωνία, φόβος, θυμός. Εδώ πρέπει να διορθωθούμε άμεσα. Αμεσότατα πρέπει να διορθωθούμε. Γιατί όταν ο άνθρωπος χάνει την ειρήνη του, την ανάπαυση της ψυχής του, τότε χάνει τη χαρά του. Όταν έχει ταραχή, χάνει τη χαρά του. Γι' αυτό και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, για να μας βοηθήσει να μην χάνουμε την ειρήνη μας, τι είπε? Να έχετε ειρήνη. Μην ταράσετε η καρδιά σας. Και πώς θα γίνει αυτό? Εις τον Θεόν πιστεύετε και σε με πιστεύετε. Να εμπιστεύεστε την αγάπη του Θεού Πατρός και να εμπιστεύεστε τη χάρη που θα κάνω στη ζωή σας. Γι' αυτό μην ταράζετε την καρδιά σας ούτε να αγωνιά ούτε να δειλιά. Χάσετε τη χαρά σας και επειδή η δύναμή μας είναι η Κυρία, του Κυρίου η χαρά, χάνουμε και τη δύναμή μας. Και αν χάσουμε τη δύναμή μας, τότε θα είμαστε πάντοτε ιτημένοι. Ό,τι και να κάνουμε δεν θα το ευωδώνει ο Θεός, δεν θα ευωδώνεται. Θα προσπαθούμε και θα αποτυγχάνουμε. Θα τρέχουμε και δεν θα φτάνουμε. Θα θέλουμε και δεν θα γίνεται. Θα ζητάμε και δεν μπορούμε. Και όλα αυτά επειδή δεν προσέξαμε το αρχικό στάδιο που θέλει ο Θεός, να την ενότητα του Πνεύματος δια το συνδέσμο της ειρήνης. Η ειρήνη είναι φοβερό χαρακτηριστικό του χριστιανού. Γιατί ο χριστιανός έχει χαρά, έχει δύναμη, έχει θρίαμβο στη ζωή του. Όταν χάσεις την ειρήνη σου, μην ησυχάσεις. Ψάξε να βρεις τι είναι αυτό που σε οδήγησε και έχασες την ειρήνη σου. Τι είναι αυτό που σου κλέψε. Τι είναι τρόπο διάβολο σου κλέψε την ειρήνη. Και πήγαινε τη, γνώρισέ τη στο Θεό
μετευχαριστίας, μεταπίστεως, γι' αυτό λέει στον Θεόν πιστεύετε. Μεταπίστεως, μετευχαριστίας γνώση στον Θεό, δια της λύσεως και της προσευχής. Και ο Θεός της ειρήνης θα φυλάξει την αγωνία της καρδιάς σου και το φόβο του πνεύματός σου δια του Ιησού Χριστού. Και τότε, από εκεί και πέρα, πια αρχίζει η ευλογία του ανθρώπου. Οπότε ο Θεός της ειρήνης μας αγιάζει, σώμα, ψυχή και πνεύμα, μας αποκαλύπτει το θέλημά Του, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον, μας δίνει δύναμη να το εκτελούμε και ήρθε ο θρίαμβος. Και θα συντρίβει πάντοτε το διάβολο κάτω από τα πόδια σου. Πολύ φοβερό, αδερφοί, να χάσουμε την ειρήνη μας και να μην το λογαριάζουμε, να μην το σκεφτόμαστε. Μπήκαμε πια στην πορεία της καταστροφής αν χάσουμε την ειρήνη μας, για οποιοδήποτε λόγο. Ποιος είναι ο λόγος? Το παιδί σου, η γυναίκα σου, η δουλειά σου, ο αδερφός σου, ο πρεσβύτερος. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που θα οδηγήσει την καρδιά σου να χάσει την ειρήνη σου, την ειρήνη της. Μην το παραμελούμε αυτό, είναι πολύ σοβαρό. Είναι αρχικό στάδιο της ευλογίας. Για να μην πω το πρώτο στάδιο, το αρχικό στάδιο της ευλογίας. Και όταν έχουμε την ενότητα του πνεύματος δια του συνδέσμου της ειρήνης, τότε είμαστε ένα σώμα, είμαστε ένα πνεύμα, μια ελπίδα. Φοβερά πράγματα αυτά, είναι τα χαρακτηριστικά της Εκκλησίας, να τα πω από την αρχή. Ένα σώμα, το σώμα του Χριστού. Και εμείς όλοι μέλη αλλήλων. Ένα πνεύμα, το πνεύμα του Άγιο, το πνεύμα του Χριστού, το πνεύμα του Θεού. Μια ελπίδα, την αρπαγή της Εκκλησίας. Ένας Κύριος, φοβερό, ένα Κύριο έχουμε όλοι. Υπάρχουν πολλοί Κύριοι. Και όλοι μας έχουμε ένα Κύριο, Ιησού Χριστό. Τι σημαίνει αυτό? Από ένα παίρνουμε εντολές. Ένας είναι ο καθηγητής μας και ένας είναι ο δάσκαλός μας. Περιμένουμε από κανένα να μας διδάξει. Και αν πάμε σε ανθρώπους με απορίες, προσευχόμαστε ο Κύριος να το φωτίσει για να πάρουμε απάντηση. Εγώ θυμάμαι, και σας το λέω σαν παράδειγμα και προς μίμηση αν μου επιτρέπετε, είχα απορίες, πήγαινα σε αδερφούς, μου το εξηγούσανε και έρχονταν ανάπαυση στην ψυχή μου. Αν όμως μία ερμηνεία που μου δίναν δεν είχε ανάπαυση στη ψυχή μου, είχε γίνει 2, 3, 4 φορές, δεν ησύχασα. Το εξηγούσα, αλλά δεν το καταλάβαινα. Δεν πειθόμουνα. Πήγαινα στον Κύριο. Και έλεγα, Κύριε, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Μου το εξήγησε ο αδερφός, αλλά εγώ δεν το κατάλαβα. Δεν αναπαύθηκε η ψυχή μου. Με τα πάσης βεβαιότητας δεν περνάγε μια εβδομάδα και ο Κύριος ερχόταν και μου δίνει την απάντηση. Δεν θα σε αφήσει ο Θεός, αδελφέ. Και δεν το κάνει σε μερικούς, σε όλους το κάνει που το εξητούν όμως. Γιατί αν δεν εξητήσεις δεν λαμβάνεις. Ο Θεός είναι και γίνεται μισθαποδότης σου εξητούντας αυτόν. Μια ελπίδα, ένας Κύριος, μία πίστη. Ποια είναι η πίστη? Η γένουσα διδασκαλία, το Ευαγγέλιο του Χριστού. Δεν έχουμε πολλές διδασκαλίες μέσα στην Εκκλησία. Μία είναι η διδασκαλία, μία είναι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού αυτό. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα είναι έτερο διδασκαλίες ή ψεύδο διδασκαλίες, ο Θεός να μας φυλάει. Και τέλος, εν βάφτισμα. Φοβερό το βάφτισμα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις άφεση αμαρτιών. Αυτά όλα δημιουργούν την ενότητα της Εκκλησίας. Και έτσι ανάμεσά μας υπάρχει ένας Θεός και Πατήρ πάντων, ο οποίος όν επί πάντων κυριαρχείς εις πάντας και δια πάντων εργάζεται δια πάντων ημών, ενεργεί δια πάντων ημών και εν πάση μην και κατοικεί σε όλους ημάς. Αυτά είναι τα τρία χαρακτηριστικά του Θεού για τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Ένας Θεός Πατέρας πάντων, ο οποίος κυριαρχεί πάνω σε όλους, ενεργεί μέσα από όλους και κατοικεί μέσα σε όλους. Και τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλοι έχουμε Πατέρα, όλοι έχουμε Κύριο,
και όλοι μας είμαστε ναός του Πνεύματος του Αγίου, ναός του Θεού. Και κατά αυτόν τον τρόπο, σε κάθε έναν από εμάς εδόθη χάρις κατά το μέτρο της δωρεάς του Χριστού. Ο Χριστός λοιπόν αποφασίζει ποια είναι η χάρις που θα κάνει σε σένα. Ο Θεός δια του Ιησού Χριστού το αποφασίζει. Λέει Απόστολος, Παύλος Απόστολος Ιησού Χριστού, δια θελήματος Θεού. Γιατί ο Χριστός δεν κάνει τίποτα χωρίς την εντολή του Πατρός Του. Αλλά η χάρις που κάνει ο Θεός πολλές φορές είναι παράξενη. Και αν το καταλάβετε τι εννοώ παράξενη, βεβαίως η χάρις του Θεού είναι πάρα πολλά πράγματα. Η χάρις του Θεού εφανερώθης πάντα στους ανθρώπους και μας διδάσκει. Αλλά θα σας θυμίσω κάτι. Ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός διέταξε άγγελο Σατάν να ραπίζει τον Απόστολο Παύλο. Και αυτό ήταν χάρις Θεού. Για να τον φυλάξει, να μην υπερηφανευτεί και χάσει τη βασιλεία των ουρανών. Η χάρις του Θεού απευθύνεται και εργάζεται με τη χάρη του Χριστού στη ζωή μας για να μας εξασφαλίσει την αιώνια ζωή. Και είναι φοβερό. Τι θέλει με τη χάρη του ο Θεός να κάνει? Να μας εξασφαλίσει την αθωότητά μας. Να είμαστε δίκαιοι ενώπιον του Θεού. Κατά χάρη. Αλλά δίκαιοι ενώπιον του Θεού θα είμαστε είτε με τη Χριστότητα που μας φέρνει ο Θεός σε μετάνοια. Η Χριστότητα του Θεού μας φέρνει σε μετάνοια. Ή η αυστηρότητα για να μας φέρει ο Χριστός σε μετάνοια. Αλλά το έχω πει και άλλη φορά, και σκληρότητα μερικές φορές για να μας φέρει ο Θεός σε μετάνοια. Είναι φοβερό, λέει, ο άνθρωπος να πέσει ισχύρας Θεού ζώντος. Ο Θεός δεν κάνει εκδίκηση σε μας ποτέ. Είμαστε άνθρωποι που μας αγαπάει, πέθανε για μας ο Χριστός. Θυσίασε τον Υιό του το μονογενή για μας. Αλλά μερικές φορές χρειάζεται η σκληρότητα του Θεού για να επιστρέψουμε. Και ποια είναι άλλο παράδειγμα σκληρότητος του Θεού? Λέει, καθένας σας κοιτάει πως επικοδομεί πάνω στο θεμέλιο που λέγεται Ιησούς Χριστός. Αν επικοδομείς με χρυσάφι, με ασήμι, με λίθους πολυτίμους, θα δοκιμαστεί το έργο σου με φωτιά, δεν θα κατακαεί και εσύ θα ευλογηθείς. Θα μου τσουρωθεί, θα ταλαιπωρηθείς, αλλά θα γίνει καλύτερο το έργο σου μέσα από τη φωτιά. Αν όμως δεν προσέχεις και οικοδομείς με χόρτα, ξύλα και καλάμια, πάλι το έργο σου θα δοκιμαστεί. Με φωτιά, καλά δεν μπορούσε να το δοκιμάσει με άλλο τρόπο, αφού ξέρει ότι θα κατακαεί. Μα δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Ένας τρόπος υπάρχει να σωθείς, ως διαπυρός, αφού οικοδομείς με χόρτα, ξύλα και καλάμια. Βεβαίως ξέρει ότι αν δοκιμαστεί το έργο σου με φωτιά θα κατακαεί. Αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος να σωθείς πλην ως διαπυρός, αν την τελευταία στιγμή μετανοήσεις. Αυτή είναι η σκληρότητα του Θεού. Σε ένα έκαστο λοιπόν εδόθη χάρις κατά το μέτρο της δωρεάς του Χριστού. Όποια μορφή χάριτος και αν χρησιμοποιεί ο Χριστός. Αλλά κοιτάξτε τώρα το έργο του Χριστού. Διότι δια τούτο λέγει αναβάσεις ύψος εχμαλώτευσεν εχμαλωσίαν και έδωκε χαρίσματα στους ανθρώπους και στους ψαλμούς λέει έτη και στους απειθείς. Αυτό είναι το έργο του Χριστού. Πέθανε για τις αμαρτίες μας, δίκαιος, τον ανέστησε δια τη δικαιοσύνη του ο Θεός, αλλά και για τη δικαιοσύνη μας ο Θεός, ανελήφθη, τον έθεσε στα δεξιά του, στα δεξιά του Θεού, και εκεί στα δεξιά του Θεού εχμαλώτευσε την εχμαλωσία μου. Ποια ήταν η εχμαλωσία μου? Δέσμιος του διαβόλου, νεκροί όντες για τις παραβάσεις μας και τις ανομίες μας. Ο Θεός μας εζωοποίησε δια του Ιησού Χριστού και ανέβηκε εις ύψος, εχμαλώτευσε την εχμαλωσία μας, μας ελευθέρωσε δηλαδή από την εχμαλωσία μας και ελεύθερους όντες μας έδωσε χαρίσματα.
Και μας έδωσε χαρίσματα ακόμη και για τους απειθείς. Και εδώ υπάρχουν πολλές ερμηνείες που μπορούμε να σκεφτούμε. Γιατί όταν σε ελευθερώνει ο Θεός σου δίνει χαρίσματα. Αλλά πώς θα τα χρησιμοποιήσεις εσύ τα χαρίσματα? Θα εργαστείς με αυτά ή θα τα δέσεις στο μαντίλι ή θα τα θάψεις? Γιατί ο Θεός όταν δίνει χαρίσματα τα δίνει τάλαντα, τα δίνει για να τα εργαστούμε και να φέρουμε καρπό. Δεν ξέρει ο Θεός, ξέρει. Γι' αυτό και δίνει κατά τη δύναμη εκάστου σε άλλους πέντε, σε άλλους δύο και σε έναν έναν. Στον άλλον έναν. Να μην του πάλει πολύ βάρος που δεν μπορεί να το σηκώσει, αλλά και αυτό, αυτός δεν μπόρεσε να το σηκώσει. Γι' αυτό σκέφτηκε ότι είναι αυστηρός, σκληρός, άδικος, παράλογος. Και έτσι θα το κρύψω για να το δώσω πίσω. Ο Θεός δεν θέλει να του δώσεις πίσω αυτό που σου δίνει. Ο Θεός θέλει να του δώσεις καρπό εργαζόμενος με αυτό που σου δίνει. Έτσι λοιπόν έδωκε χαρίσματα, ακόμη και στους απειθείς, λέγει ο Λόγος του Θεού, και εξηγεί το ότι δεν ανέβει, δεν είναι ημί ότι κατέβει πρώτον στα κατώτερα μέρη της γης. Πράγματι ο Ιησούς Χριστός, εν μορφή Θεού υπάρχουν, έγινε άνθρωπος, κατέβηκε στη γη. Τα κατώτερα μέρη της γης, εάν ο Άδης είναι, όπως λέγει η Γραφή, μέσα στο κέντρο της γης, κατέβηκε και εκεί, έφτασε μέχρι του Άδου, καθώς πέθανε για τις αμαρτίες μας, και ο Θεός τον ανέστησε και τον ανέβασε επάνω στον ουρανό. Αλλά ας δούμε τώρα ποια είναι τα χαρίσματα που δίνει ο Θεός, αδελφοί, γιατί η Εκκλησία του Χριστού, που είναι το σώμα του Χριστού, και εμείς όλοι είμαστε μέλη αλλήλων, όλοι μας έχουμε χαρίσματα. Γιατί, θα το δούμε. Γιατί όλοι μας πρέπει να εργαζόμεθα, όλοι μας να οικοδομούμε. Μάλιστα το ξαναδιαβάζω, έδωκε χαρίσματα, λέγει η Γραφή, προς το συμφέρον όλων. Γι' αυτό αν θέλετε να διαβάσουμε τη σελίδα 1015, να δούμε τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, Ιώτα Β' κεφάλαιο 4 εδάφιο, από την πρώτη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους, Ιώτα Β' 4. Είναι δε διαιρέσεις χαρισμάτων το Πνεύμα όμως το αυτό. Δεν είναι ένα χάρισμα. Διαιρέσεις χαρισμάτων, δηλαδή ανάλογα με αυτό που προγνωρίζει, προβλέπει ο Θεός, δίνει κιόλας. Υπάρχουν τα πρώτα χαρίσματα, θα τολμούσα να πω, και υπάρχουν και τα κρίτωνα χαρίσματα, τα καλύτερα χαρίσματα. Αλλά δεν δίνει μόνο χαρίσματα, δίνει και διαιρέσεις διακονιών ο Χριστός για τον καταρτισμό των Αγίων, για να μπορούν οι καταρτισμένοι Άγιοι από τον Χριστό με τις διακονίες που δίνει να διακονούν τους αδελφούς και να υπηρετούν τους αδελφούς και να οικοδομούν τους αδελφούς. Αλλά επεμβαίνει ο Θεός και δίνει και διαιρέσεις ενεργημάτων, μεγάλα πράγματα. Ο Θεός όμως είναι ο Αυτός, ο ενεργών τα πάντα εν πάση. Ο Θεός είναι Αυτός που ενεργεί τα πάντα μέσα σε όλους. Και έτσι λοιπόν σε κάθε ένα από εμάς, σε όλους, και προσέξτε το αυτό αδερφοί, δίδει χαρίσματα σε όλους ο Θεός. Και εδώ πρέπει να προσέξουμε, το λέει και το ερμηνεύει στην προς Ρωμαίους επιστολή του Απόστολος Παύλος, υπάρχουν τα χαρίσματα τα πνευματικά και τα χαρίσματα τα φυσικά. Αλλά σήμερα θα δούμε τα χαρίσματα τα πνευματικά. Πρώτον, σάλλον μεντείται για το συμφέρον όλων, λόγος σοφίας, δηλαδή τη δυνατότητα του κηρύγματος, λόγος σοφίας. Το κήρυγμα τι κάνει? Φέρνει σε κατάνοιξη την καρδιά των ανθρώπων. Δεν έχουν όλοι λόγο σοφίας? Όχι. Κάποιοι. Λόγος σοφίας και λόγος συνέσεως. Ο λόγος συνέσεως ποιο είναι? Η διδασκαλία. Άλλο είναι το κήρυγμα, άλλο είναι το χάρισμα του λόγου σοφίας και άλλη είναι η διδασκαλία, το χάρισμα του λόγου, γνώσεως. Με το χάρισμα λόγου σοφίας, επαναλαμβάνω, φέρνει ο Θεός σε κατάνοιξη την καρδιά και ζητάνε οι άνθρωποι να μάθουν τι πρέπει να κάνουν.
και με το χάρισμα λόγου γνώσεως λύνονται οι απορίες των ανθρώπων. Γιατί ο άνθρωπος μπαίνοντας μέσα στα πνευματικά έχει απορίες. Όταν κάποιος έχει λοιπόν λόγο γνώσεως διδασκαλία, χωρίς να χρειαστεί να ρωτήσει, από το κήρυγμα και από το λόγο γνώσεως λύνονται οι απορίες. Και έτσι ο άνθρωπος, αδερφοί αγαπητοί, αποκτά σοφία και σύνεση. Σοφία, γνώση του θελήματος του Θεού, και σύνεση, πώς θα πράττει ο άνθρωπος το θέλημα του Θεού. Πολύ σοβαρά χαρίσματα, γιατί μέσα από αυτά λατρεύεται ο Θεός κατά το θέλημα του, κατά το λόγο του Θεού, με τη διδαχή των Αποστόλων. Η διδαχή των Αποστόλων είναι αυτή που έχει λόγο σοφίας και λόγο γνώσεως. Και δεν είναι θέμα μόρφωσης, ούτε εκπαίδευσης, ούτε σπουδών. Είναι χάρισμα Πνεύματος Αγίου. Βεβαίως υπάρχουν θεολογικές σχολές σε όλα τα δόγματα, αλλά αν δεν έχεις χάρισμα Πνεύματος Αγίου, τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Για να έχεις βεβαίως τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, πρέπει ο άνθρωπος να είναι και αναγεννημένος και βαφτισμένος εν ύδατη εις άφεση αμαρτιών και βαφτισμένος εν Πνεύματι Αγίου. Απαραίτητη προϋπόθεση. Και το σημείο του βαφτίσματος εν Πνεύματι Αγίου είναι οι γλώσσες. Επλήστης ανάπαντες Πνεύματος Αγίου και έρχεσαι να λαλώσει γλώσσες, καθώς το Πνεύμα το Άγιο έδιδε σε αυτούς. Απαραίτητο μέσα στη χριστιανική μας ζωή να έχουμε αυτά τα πρώτα τρία χαρακτηριστικά και ένα τέταρτο που είναι προσέχεται από τη γενναία αυτή την πονηρά και τη διαστραμμένη έξω από τον κόσμο και έξω από το φρόνημα του κόσμου. Το επόμενο είναι πίστης, εις άλλον δε πίστης. Εδώ επίσης πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Υπάρχει η φυσική πίστη του ανθρώπου. Φυσική πίστη του ανθρώπου είναι ότι μπαίνω μέσα στο λεωφορείο και πιστεύουμε τον οδηγόντα, με σκοτώσει να τρακάρουμε. Μπαίνω μέσα στο ασανσέρ, πατάω το κουμπί, δεν φοβάμαι γιατί ξέρω ότι είναι φτιαγμένο για να μην πάει απάνω ή κάτω. Έρχομαι σπίτι σου να φάω και δεν ρωτάω πως μου έχεις ρίξει δηλητήριο, το έχεις μαγειρέψει καλά. Αυτό είναι η φυσική πίστη. Πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ, παίρνω τυρί και το τρώω. Δεν λέω μήπως είναι δηλητηριασμένο. Ο άνθρωπος χωρίς πίστη δεν μπορεί να ζήσει. Χωρίς τη φυσική πίστη έχει ψυχολογικό πρόβλημα. Είναι οι φοβίες μετά. Ρυποφοβίες, υψοφοβίες και όλες οι φοβίες. Θα είναι ψυχολογικά προβλήματα. Μετά την φυσική πίστη είναι η πίστη σώζουσα. Είναι δώρο Θεού. Κατά χάριν σε σωσμένη δια της πίστεως, ουχή δια των έργων και τούτο δώρο Θεού. Τι πιστεύεις? Πιστεύεις στο Λόγο του Θεού? Πιστεύεις στον Ιησού Χριστό? Πιστεύεις ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος? Πιστεύεις ότι αν επικαλείσαι το όνομα του Χριστού θα σώζεσαι? Αυτή είναι η πίστη ισόζουσα που έχει ένα βασικό χαρακτηριστικό: όποιος επικαλεστεί το όνομα του Χριστού θέλει σωθεί. Και ο χριστιανός, εάν χάσει αυτή την πίστη της σώζουσα, χάθηκε. Η πίστη σώζουσα είναι που μας διατηρεί στην παρουσία του Θεού. Εάν χάσω την πίστη μου ότι όταν επικαλούμε το όνομα του Χριστού, ο Χριστός με σώζει, από εκεί πέρα δεν μπορώ να περπατήσω. Περπατάω με φόβους. Αλλά ο Θεός δεν μας έδωσε πνεύμα δειλίας, μας έδωσε πνεύμα αγάπης, δυνάμεως και σοφρονισμού. Το πνεύμα αυτό κράζει αβά ο πατήρ. Δεν ξέρω αν έχει τύχει ποτέ στη ζωή σου να χάσεις την πίστη της σώζουσα. Δηλαδή δεν με ακούει ο Θεός, δεν με βλέπει ο Θεός. Αυτό είναι τραγικό. Μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος, ο χριστιανός, χωρίς την πίστη. Αν ευπίστεως, κανείς δεν μπορεί να ευαρεστήσει τον Θεό. Ποια πίστη? Τη σώζουσα. Αλλά υπάρχει και η τρίτη μορφή της πίστης, που είναι το χάρισμα. Η λεγόμενη πίστης Θεού. Και μάλιστα ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός
στο κατά Μάρκον Ευαγγέλιο λέγει «Έχετε πίστη Θεού». Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να έχουμε το χάρισμα της πίστεως. Φοβερό χάρισμα. Πιθανότατα να είναι και από τα κρίτωνα χαρίσματα. Γιατί? Διότι αληθώς σας λέγω, όστις έχει πίστη Θεού και πίστη το όρος σηκώθητη και ρίφτη στη θάλασσα και δεν διστάζει εν την καρδία αυτού, αυτήν η πίστη του Θεού, αλλά πιστεύσει ότι εκείνα τα οποία λέγει γίνονται, θέλει γέννης αυτόν ό,τι και αν ζητήσει, ό,τι και αν πει. Αυτό είναι χάρισμα. Φοβερό χάρισμα, το χάρισμα της πίστεως. Και επαναλαμβάνω, είναι, θεωρώ και θεωρείται από τα κρίτωνα, από τα μεγάλα χαρίσματα. Μετά επίσης είναι τα χαρίσματα των ιαμάτων, από τα κρίτωνα χαρίσματα. Ξέρεις, θα πει να προσεύχεσαι και για όποιον προσεύχεσαι ο Θεός να θεραπεύει. Φοβερό χάρισμα. Πάσα νόσων και πάσα ασθένεια. Με τη σκιά του Πέτρου εθεραπεύονται άπαντες. Όσοι προσεύχονται, για όσους προσευχότανε ο Απόστολος Πέτρος, θεραπεύονται άπαντες. Ο πρώτος που είχε αυτό το χάρισμα, γιατί είχε το πνεύμα χωρίς μέτρο, αυτά τα χαρίσματα, γιατί είχε το πνεύμα χωρίς μέτρο, ήταν ο Ιησούς Χριστός, που είχε όλα τα χαρίσματα. Σαν άνθρωπος Χριστός Ιησούς, δεν λειτουργούσε στη ζωή αυτή σαν Υιός Θεού, σαν Θεός, λειτουργούσε σαν άνθρωπος Χριστός Ιησούς και είχε όλα τα χαρίσματα αυτά. Και λόγω σοφίας και λόγω γνώσεως και πίστη και χαρίσματα ιαμάτων και ενέργειες δυνάμεων. Ποιες είναι οι ενέργειες δυνάμεων? Έλεγε στη θάλασσα σιώπα και ηρεμούσε. Περπατούσε πάνω στα κύματα. Αναστάσεις νεκρών. Ενέργειες δυνάμεων. Φοβερό χάρισμα. Τίποτα δεν είναι αδύνατον σε αυτόν που έχει αυτό το χάρισμα της ενέργειας των δυνάμεων. Εις άλλον προφητεία. Στην εκκλησία την πρώτη που εμφανίστηκε στην Αντιόχεια υπήρχαν οι εξής διακονίες μόνο: προφήτες, διδάσκαλοι, αυτοί οι δυο ήταν. Προφήτες και διδάσκαλοι. Οι προφήτες είχαν προφητεία χάρισμα, αλλά και προφητεία διακονία. Η διδασκαλία είχαν διακονία διδασκάλου και κήρυκος. Το θέμα προφητεία, θέλω να πω ότι δεν είναι μείζον χάρισμα, είναι από τα πρώτα που δίνει ο Κύριος, γι' αυτό τι λέει ο Απόστολος Παύλος. Θέλω πάντες να προφητεύετε. Τα κρίτωνα χαρίσματα δεν είναι προς πάντας. Προφητεία είναι προς πάντες. Θέλω πάντες να λαλείτε γλώσσες, μάλλον να προφητεύετε. Προφητεία είναι πάρα πολύ ωραίο χάρισμα, γιατί είναι για προτροπή, για οικοδομή και για παρηγοριά. Δεν είναι για έλεγχο το χάρισμα της προφητείας, για οικοδομή, για προτροπή και για παρηγοριά. Και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Δηλαδή δεν είναι να μας έχει δώσει το χάρισμα της προφητείας και κάθε Κυριακή προφητεύω. Γιατί να προφητεύεις κάθε Κυριακή? Πρέπει να είσαι σίγουρο ότι σου έχει δώσει ο Θεός. Εάν υπάρχει συχνότης στις προφητείες, τότε υπάρχει εν την πολυλογία δεν λείπει αμαρτία. Μπορεί να φτάσει και στην αμαρτία. Σίγουρα στα λάθη. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στη λειτουργία των χαρισμάτων μας. Πάρα πολύ προσεκτική. Ιδίως στην προφητεία, γιατί λέμε ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Ξέρεις, θα πει να λες ούτω λέγει Κύριος ο Θεός και να μιλάς εσύ. Ένα άλλο βέβαια χαρακτηριστικό είναι, το πρώτο είναι η συχνότης, το δεύτερο είναι η πολυλογία, ένα τέταρτο προφητεία, δεν γίνεται αυτό. Το τρίτο είναι διδασκαλία, η προφητεία δεν είναι για διδασκαλία, ούτε για κήρυγμα. Δεν είναι λόγος σοφίας και λόγος γνώσεως. Είναι για παρηγοριά, για προτροπή και για ενίσχυση. Ο Θεός να μας φυλάει. Όσοι έχουν χάρισμα προφητείας πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί. Δεν προφητεύουν 2-3 φορές την ημέρα. Θα κάνουν λάθη.
θα χάσουν την αξιοπιστία τους. Αλλά θα ταλαιπωρείται και η Εκκλησία. Ο Θεός να μας φυλάει. Διακρίσεις πνευμάτων. Εδώ πιθανότατα να είναι και Κρήτων χάρισμα. Να διακρίνεις εσύ με φώτιση Θεού, με χάρισμα Πνεύματος Αγίου, τι πνεύμα υπάρχει μέσα στον άλλον που σου μιλάει. Γιατί ο διάβολος ξέρει και υποκρίνεται. Δεν είναι εύκολο να διακρίνεις τα πνεύματα με τα οποία υπάρχουν μέσα στους ανθρώπους, να διακρίνεις το ψέμα από την αλήθεια, να διακρίνεις την υποκρισία, να διακρίνεις το λάθος. Γιατί μπορεί να κάνει και λάθος, να μην είναι υποκριτής ο άνθρωπος, αλλά να κάνει λάθος. Και εις άλλον δε γέννη γλωσσών, όχι είδη γλωσσών, πολύ ωραία λέξη αυτή, γέννη, πρωτογενείς γλώσσες δίνει ο Θεός, όχι διαλέκτους, φοβερό είναι αυτό, γέννη γλωσσών, δηλαδή αυτές που έδωσε στη Βαβέλ ο Κύριος, πρωτότυπες γλώσσες. Και έχουμε δει πολλές φορές να βαφτίζει ο Κύριος με Πνεύμα Άγιο και μάλιστα θυμάμαι κάποιος μίλησε αρχαία ελληνικά, όχι Έλληνας. Κάποιος άλλος, κάποιοι άλλοι αδελφοί, καινούργοι είμαστε και πληρώθηκε με Πνεύμα Άγιο και έψαλε δια Πνεύματος Αγίου και ήταν και η αδελφή μου, που μένει χρόνια στον Καναδά και είπε, Γιώργο, αυτά τα αγγλικά που μίλησε αυτή η γυναίκα είναι αγγλικά, αρχαία αγγλικά, του Σέξπιρ. Είναι πρωτογενείς γλώσσες, αγνώριστες γλώσσες για μας, γνωστές για το Θεό. Βέβαια υπάρχουν γνώσσες ανθρώπων, αλλά υπάρχουν και γλώσσες αγγέλων. Πολύ ωραία η διάκριση, πώς το λένε, τα γέννη γλωσσών. Και τέλος υπάρχει η ερμηνεία γλωσσών. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο χάρισμα, να ακούς να μιλάνε ξένες γλώσσες και να ερμηνεύεις. Εγώ θα σας πω πάλι, παρόλο που θα πάρω 3-4 λεπτά παραπάνω, είχε βρεθεί ένας αδελφός μας, δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή ανάμεσά μας, για κάτι που είχε συμβεί στη φυλακή για ένα Σάββατο, και εκεί υπήρχαν δύο ξένοι, ένας, δεν θυμάμαι, ας πούμε Αιγύπτιος και Άραβας, λέω. Δεν θυμάμαι τώρα, πάντως από αυτές τις γλώσσες. Και ο ένας μίλαγε λίγο ελληνικά, ο άλλος δεν μίλαγε καθόλου. Και άρχισε να του μιλάει του ενός που μίλαγε λίγο και ο άλλος καταλάβαινε και απαντούσε. Και μίλαγε και ο αδερφός και συνεννοούντο. 2-3 ώρες μιλάγαν, του μιλάγε για τον Χριστό. Και όταν τελειώσανε γυρίζει ο άλλος και του λέει, «Μα ξέρεις αραβικά?» Λέει, «Όχι». Λέει, «Πώς μίλαγες μαζί του?» Και τότε συνήλθε ο άλλος. Αδελφοί, ο Θεός κάνει θαύματα μεγάλα. Και δεν είναι αδελφοί σε μερικούς ανθρώπους. Ανάμεσά μας έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Άλλη φορά είχε βαφτιστεί με Πνεύμα Άγιο κάποιος εδώ, ο Γουισάμ είναι από το Λίβανο, και ήρθε κοντά και τον άκουγε που μιλάει για αραβικά. Έτσι δεν είναι, Γουισάμ? Και μου το ερμήνευε ο Γουισάμ. Ευχαριστούμε τον Θεό για τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου. Πάντα ταύτα ενεργεί το εν και το αυτόν πνεύμα, ακούστε όμως εδώ, διανέμων ιδία εις έκαστον καθώς θέλει. Δεν είναι να ζητάμε, αδελφοί, να μας δώσει χαρίσματα, αν και λέει, ζητείτε τα κρήτωνα χαρίσματα, ο λαλών γλώσσα να ζητάει και να προφητεύει, αλλά ζητάμε, αλλά δεν δίνει ο Θεός σύμφωνα με αυτά που ζητάμε. Το Πνεύμα το Άγιο δίδει καθώς αυτό θέλει. Γιατί προς το συμφέρον εκάστου. Γιατί αν σου δώσει ένα χάρισμα και δεν μπορείς να το αντέξεις, δεν μπορείς να το εργαστείς, θυμάστε, πέντε, σε κάποιον έδωσε 5 τάλαντα, σε άλλον 2 και σε άλλον 1. Γιατί είναι άδικος ο Θεός και έδωσε αυτόν 1. Χάρη έκανε ο Θεός, για το συμφέρον του έδωσε 1. Μήπως μπορέσει τουλάχιστον το 1 να το εργαστεί και να φέρει καρπό, αλλά αυτός ούτε το 1 δεν εργάστηκε. Τον αδίκησε τον άλλον που του δώσε 2. Όχι. Του δώσε 2 για να μπορέσει να τα εργαστεί, να κατά τη δύναμη εκάστου δίνει.
Ευχαριστούμε το Θεό, αδερφοί αγαπητοί, για τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου. Σκεφτείτε μία εκκλησία που δεν έχει χαρίσματα Πνεύματος Αγίου. Νεκρή είναι, αδερφοί. Γιατί το λες νεκρή? Γιατί το Πνεύμα είναι αυτό που ζωοποιεί τον άνθρωπο και την εκκλησία. Ο Θεός να μας αυξάνει στα χαρίσματα, στις διακονίες και να γίνονται όλο πιο συχνά, όλο πιο πολλά, αλλά πάντοτε προς το συμφέρον όλων και των χαρισματούχων και των διακονιών, αλλά και των αδελφών μας. Ο Κύριος να μας ευλογεί.